Tower. Πάμε εδώ γιατί όσα πάνω εκεί πάνω που κάνουμε έτσι. Εντάξει παιδιά. Κάντε. Κάντε like και subscribe. Δεν ξέρω πώς λέγεται, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι και πολύ καλά. Πάμε να κλείσουμε πάλι άλλη μια φορά στο tower μου. Δεν ήταν φυσικά, είναι κάνω δικό μου αυτό και το έχω τερματίσει μόνο μία, δύο, τρεις, δεν ξέρω, χωρίς εσάς παιδιά. Αυτό που βλέπετε θα είναι καινούργιο βίντεο. Αυτό δεν ξέρω πώς κάνουμε live. Έλα, πέρα λίγο να πέσω. Όποιος πάει πρώτος. Αλήθεια το. Το που έχουμε φτάσει. Δεν μπορώ γιατί δεν μου χοροπηδάει. Τώρα εντάξει. Μου θυμίσει λίγο από την Ασμάια. Αυτό μου θυμίσει λίγο πριν. Τι στο... Ωραία. Μπρο. Ήταν περίεργο είναι αυτό που έγινε τώρα. Δεν μπορείς να ανέβεις ρε. Άσε μου. Θέλει να ανέβουμε ρε. Έτσι και να είναι και αόρατος. Όποιος αόρατος να υπάρχει. Θέλουνε τσουλιά. Πλάκα σας κάνω. Φυσικά κάνω, δεν μπορώ να το τρολαρώ, τα χακάρω. Παραλίγο να πέφτω. Από εδώ έτσι πάω εγώ κάθε φορά που μπαίνω από το παιχνίδι. Μπρο, έχω φτάσει μέχρι... Όχι, δεν έχω φτάσει στο τέλος, έχω φτάσει μέχρι το μόβ. Όσο εδώ έχω φτάσει. Και καν δεν κατάφερα να το τερματίσω. Παιδιά, πλάκα σας κάνω, δεν βγαίνω, πλάκα σας κάνω. Έλα ρε παιδιά, τόσο όσο εδώ καθόμουν. Εδώ καθόμουν. Εδώ πέρα. Να γυρίσω λίγο. Τόσο όσο εδώ πέρα ήμουν. Εδώ φυσικά. Και έκανα λίγο αστροφή. Για να τελειώσω εδώ. Καλά πλάκα σας κάνω. Τι κάνουνε ρε. Όχι, παιδιά πλάκα σας κάνω. Τώρα, πάω στην αρχή. Κάνει γρήγορα. Ωραίος skin έχει ο άλλος, όχι αυτός που πήδηξε στο άσπρο αυτός. Ναι, αυτό έκανε που λέει like, join the group. Εντάξει, εγώ έκανα like και group και με άφησε free join. Φυσικά δεν join, λέει να μπούμε στο game. Άσε μέσα. Tia, aremaya,
Ας κάνει αυτό. Ενώ αυτό είναι λίγο δύσκολο. Εμένα είναι πολύ δύσκολο αυτό. Δεν είμαι και πολύ καλός παρκουρίστας όπως σας είπα. Κάνε σωστό είπα, αλλά σε αυτό το παιχνίδι είμαι καλός. Το έχω ξαναπαίξει παλιότερα. Και θυμάμαι ακριβώς πως έχει slaps. Ναι, καλά ακούσατε. Slap εννοούσα σφραγιάρες. Λοιπόν, φτάσαμε στο καλύτερο σημείο που μπορείτε να φανταστείτε, στο μπλε που πέσαμε. Το αλήθεια τώρα. Εσύ έπεσες σε ένα εύκολο round. Λες είναι μπας άμα κάνεις άμα πέφτεις. Όποιος πέφτει λένε ότι είναι μπας. Εσείς πέφτετε στα tower, γράψτε κάτω στα σχόλια. Αλλά εγώ δεν σας λέω μπάδες. Εγώ δεν επιστρέφω να όποιος πέφτει έρμα κάτω. Με έκανε τέρμα κάτω. Ναι, όχι γι' αυτό. Επειδή έκανε κάτι άλλο πιο χειρότερο. Με έριξα με αυτό το κουμπί που έριξα και τον άλλον, τον προηγούμενο, και μου κόλλησε. Θυμάστε ρε παιδιά. Βάλτε το και να το ξαναδείτε άμα δεν το είδατε. Δεν έχει κανένας. Γεια σας. Νάτος παλεύει και με πέσε. Λεύει. Τι λέει? Λέει προσοχή, εγώ σε είχαμε τραβήξει την προσοχή. Να τους ρολάρω. Νομίζω πως όχι. Έφτασε τώρα. 3-2-1. Έφτασε. 3-2-1. 3-2-1. Όχι, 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 όχι. Όχι ρε. Σαβίλο.
Μπήκαμε λάθος, να μας μαλώσουνε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Λοιπόν, κάντε κικ στο... άμα έχετε αστέριο, κάντε εγγραφή. Κάντε εγγραφή στο κανάλι.